Ξέρω πού πάμε. Εδώ ακολουθάμε. Από μένα πίσω. Εκεί. Εκεί. Έτσι, σιγά σιγά σιγά. Ο Δεσπότης πάντων καθοράται νεκρός και εν μνήματι και νοπατηθέται ο κενός στα μνημεία των νεκρών. Τρέχετε πολύ, παιδιά, ποιος ήταν? Τρέχουμε. Να, δες το πώς. Παίρνει όλα. Σταματήστε. Πάμε. Αξιώνε Σιγά σιγά. Δεν θα τα αλλάξεις, να τα δώσεις και είναι σε παρελθόν μπροστά φύγανε. Από εδώ. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγέλαιο σου, δεν με πάσω υπάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και πατρός ημών Παντελεήμονος και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως, διαφυλάξεως των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των παρακολουθούντων εκατανοίξει την λιτάνευση του Ιερού Επιτατείου, μετά των οικείων και συγγενών αυτών, υγείας, βοηθείας, σωτηρίας, διαφυλάξεως υπέρ αυτών υπομεν. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σε τόρκου πάντως, λύκας μόνιμη τυρκατορώσα, είδε τον σύμπανταρχος και τα σημεία και Υιον Θεού σε κηρύττεν σταυρωθέντα
και θανάτου Χριστέ μου, Στο άλλο στάση. Στο επόμενο στάση. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλειόν σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και πατρός ημών Παντελεήμονος και πάσης της Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως, διαφυλάξεως των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των παρακολουθούν τον εκατανοίξη, τη λιτάνευση του Ιερού Επιταφείου, μετά των οικείων και συγγερών αυτών, υγείας, βοηθείας, σωτηρίας, διαφυλάξεως υπέρ αυτών υπόμεν. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να απέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μέσα στην εκκλησία στάση, εκεί. Ναι. Πριν μπούμε. Αυτά όλα μέσα στο ιερό μετά. Μέσα στο ιερό αυτά. Μετά. ειρήνην εκκλησίαν, όσου σωτηρία, μπορείς εσύ. Δοξάζεσαι Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλειόν σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών
και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και πατρός ημών Παντελεήμονος και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, του καταξηράν, θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως, διαφυλάξεως των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και βρισκομένων εν τη Αγία Εκκλησία, τη Μητροπόλη και ενορία ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών και αφιερωτών του Αγίου Ναού τούτου, των παρακολουθούντων εκατανοίξει τη λιτάνευση του Ιερού Επιταφείου μετά των οικείων και συγγενών αυτών, υγείας, βοηθείας, σωτηρίας, διαφυλάξεως υπέρ αυτών υπομεν. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μέσα. Εμείς να μπούμε μέσα. Δεν θα κάνω πει στο ιερό. Δεν θα μπω στο ιερό. Γεια σου. Άντε βοηθιά μας, άστε πολλά τα λόγια. Θα γίνω ξεμολόγος στην κυρική φεύγω. Σιγά πρόσεχε. Κουραστήκατε. Κουραστήκατε. Καλή Ανάσταση, καλή Ανάσταση, παιδιά.
Ναι. Έλα, πάμε! Πέρασε σίγουρα, έλα, Μισό, να περάσω κι εγώ πατέρα, να περάσω κι εγώ. Να περάσω κι εγώ. Ότι κρατήθες προς τον θάνατο, η ζωή αθάνει. Εκ